Γεια σας. Θέλετε να πάρετε ένα άλογο, θέλετε να κάνετε υπασία, έχετε χρόνο, έχετε δυνατότητα, έχετε χώρο, αλλά δεν ξέρετε τι να πάρετε καλύτερα. Ένα πουλάρι, σαν αυτό εδώ, ή ένα μεγάλο άλογο που ξέρει τα πάντα, σαν αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι ένα μεγάλο άλογο που ξέρει όλα. Ξέρει πολλά πράγματα. Ξέρει πολλά πράγματα. Αυτό εδώ. Ξέρει ότι το πουλάρι τρώει τριφύλι. Εάν είσαστε ένα 0 και δεν ξέρετε από άλογα τίποτα, τότε είναι προτιμότερα να πάρετε ένα πουλάρι. Ένα μικρό αλογάκι, το οποίο θα γίνει μέλος της οικογένειας σας. Μέχρι να γίνει 3 χρονών το αλογάκι σας και θα είναι έτοιμο για να το στρώσετε, για να του κάνετε υπασία, θα έχετε χρόνο να μάθετε να υπέβετε άλογο, να μάθετε πολλά πράγματα για άλογο, για να μην κάνετε κανένα λάθος. Γι' αυτό πάντα θα ξέρει ότι είστε μεγαλύτεροι, ότι είστε ανώτεροι, ότι είστε η οικογένεια του, θα μεγαλώσει μαζί σας, θα σας αγαπάει και δεν θα σας κάνει ποτέ κακό. Τα πουλάρια κάνει να αποκόβονται από τη μανούλα τους από 6 μηνών και μετά, δηλαδή τότε μπορούν να σταματήσουν να πίνουν γάλα και δεν θα πάθουν κακό πλέον. Είναι μεγάλα, είναι έτοιμα, ξέρουν ήδη να τρώνε, να πίνουν, να τρέχουν, να κάνουν τα κακάκια τους. Παίρνοντας ένα μεγάλο άλογο, δεν θα ξέρετε ποτέ την ηλικία του, πως το έστρωσαν με καλό τρόπο ή με βία. Και αργότερα το μεγάλο άλογο σας θα καταλάβει ότι δεν ξέρετε τίποτα. Αν λέμε για έναν άνθρωπο που δεν ξέρει από άλογα τίποτα. Αν είστε έμπειρος, δεν θα βλέπετε καν αυτό το βίντεο. Σίγουρα θα πάτε να διαλέξετε ένα άλογο σύμφωνα με αυτά που θέλετε εσείς. Το έξυπνο άλογο εννοείται πως θα καταλάβει ότι δεν ξέρετε τίποτα. Πάντα θα σας συγκρίνει με το αφεντικό του. Στην αρχή μπορεί να αρχίσει να σας διώχνει, να μην σας αφήνει να το πλησιάζετε, εφόσον ξέρει περισσότερα από εσάς. Θα αρχίσει να νταγκώνει και στο τέλος θα κλωτσάει. Και έτσι θα πάρετε μόνο φόβο. Αυτός εδώ είναι ο Μπέμπης μου. Το πιο πιστό μου άλογο. Ο Μπέμπη μεγαλώσαμε μαζί, μάθαμε υπασία μαζί. Με βασάνιζε αρκετά. Έπεισα πολλές φορές από αυτόν και έφταγε αυτός. Να μάθετε υπασία θα είναι πολύ καλύτερα με κάποιον που ξέρει το άλογο δικό του. Θα συμφωνήσετε με αυτόν παράδειγμα, τον οποίο παίρνετε το πουλάρι, θα σας δώσει μερικά μαθήματα, μπορεί και παραπάνω από μερικά. Να μάθεις υπασία δεν είναι τόσο δύσκολο, αλλά πρωτού ανεβείτε στο άλογο δικό σας πρέπει να ξέρετε πολλά πράγματα. Πάνω απ' όλα με το άλογο σας πρέπει να είσαστε φίλοι. Ναι, είστε ανώτεροι, είστε αρχηγός, αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να σας εμπιστεύετε το άλογο, τότε θα το εμπιστεύεστε κι εσείς. Πάντα είναι δική σας. Από μένα για σήμερα τέλος. Σας χαιρετώ. Γεια σας.